Εδώ κι εσείς κύριε Φίλιππε. Εδώ κύριε Νέστορα. Μάταια. Πώς είπατε? Λέει ο ματαιώτης παρόλα αυτά. Είδατε. Λάσπη. Πού ζεσκούν κύριε Νέστορα. Τίποτα δεν μας σώζει. Όλα έρχονται και παρέρχονται. Και τι είδαμε. Ορίστε και. Τι βλέπεις να τη βλέπεις. Αλλάζει τίποτα. Τι δεν αλλάζει. Εγώ τουλάχιστον. Δεν μπορώ να καταλάβω τότε γιατί δίνουν τόση σημασία. Έλατε. Περιοδικά, εφημερίδες, DVD. Παράγινε, δεν παράγινε. Ούτε συζήτηση. Θα είναι λέτε 18. Ποιος? Το κορίτσι, η ηλικία του. Από ό,τι βλέπω είναι δεν είναι. Κοίτα φίλε μου τώρα διαστροφή, κοίτα. Μια φωτογραφία δεν είναι. Σκέτο χαρτί. Άψυχη δεν είναι. Χαρτί σας λέω. Και ευτελές μάλιστα. Κι όμως αγαπητέ μου κάθονται απαξάπαντες και τη χαζεύουν λες και είναι. Στήριο. Ανεξήγητο. Καλά η μάνα της. Πληρώνεται. Ορφανή. Θα την άφηνε ποτέ η μάνα της? Όλα να τα βγάλει έξω. Ήθελα λοιπόν να την έβλεπα. Ορίστε. Να της μιλήσω, να τη ρωτήσω. Γιατί παιδί μου όλα τα μυστικά της φύσεως σε κοινή θέα. Προς τι. Πληρώνεται, δεν εξηγείται. Το χρήμα λοιπόν. Τι κάνει το χρήμα. Ποια είναι η στάση τώρα αυτή? Σωστό ένιγμα. Ποια γυναίκα σε φυσιολογική βέβαια κατάσταση θα κρατούσε αυτή τη στάση. Καμιά. Η πραγματικότητα απέχει, δεν απέχει. Απέχει. Στη ζωή θέλω να πω τέτοια πράγματα, τέτοιες στάσεις τέλος πάντων συμβαίνουν. Αυτό ακριβώς σκεφτόμουν κι εγώ. Είναι και θέμα περιβάλλοντος ίσως. Πού ζεις, κύκλου. Σε ποια τάξη ανήκεις? Αυτό. Δεν μου λέτε κύριε Φίλιππε. Ορίστε. Εσείς, η δική σας, η γυναίκα σας, δεν έχετε δει ποτέ έτσι σε αυτό το... Όχι δηλαδή ότι, αλλά να σκάβω περιέργεια. Ποτέ. Όλα γίνονται κανονικά. Κανονικότατα, Εσείς κύριε Νέστορ, Ναι. με τη γυναίκα σας θέλω να πω κανονικά κι εσείς. Πάντα. Ούτε κατά διάνοια να... Περίεργο. Δεν τους περνά από το μυαλό. Δεν βλέπουν. Έτσι ένα πείραμα. Έλατε. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, όταν προχθές ξαναείδα κάτι ανάλογο, είπα στην Ιουλία να προσπαθήσουμε και κάτι άλλο. Έτσι, για δοκιμή. Λοιπόν, Τίποτα. Άχαρα πράγματα. Μέχρι που στραμπούληξε το πόδι. άλλη γενιά φαίνεται. Γυμνασμένη. Βγήκα στο μπαλκόνι και κάποιος δεν μου νύχτα. Αχ, στο διάλο, λέω. Κι εγώ. Στο μπαλκόνι. Τι λες στο διάολο? Χάσαμε τη ζωή μας. Σου λέω ότι είναι έστειλα στο διάολο. Τι κάνουμε τώρα, της λέω. Κάνε κάτι ή... Εδώ μου κάθεται, εδώ. Ξύπνα, κυρία μου, ο καιρός. Ξύπνα, της λέω προχθές. Που κουρτίζει το ρολόι. Κάνει την προσευχή της. Φοράει το χοντρό νυχτικό της. Ξαπλώνει σαν ψάρι. Με ρωτά αν πλήρωσα το φως. Να μην ξεχάσω να τσαβήσω λεφτά για αύριο. Ξύπνα, κυρία μου. Τι θέλεις, με ρωτά. Δράση θέλω. Μυστήριο θέλω. Το άλλο στο νυχτικό. Το άλλο στο άρωμα. Άνοιξε το περιοδικό και της έδειξε τη φωτογραφία. Αυτό θέλω. Μπορείς. Εκεί στραμπούληξε το πόδι. Εκεί στην προσπάθεια. Πάντως, μας βγάζουν από τα νερά μας. Πιο καλά δεν ήμασταν πριν που δεν ξέραμε. Τι κάνει το κράτος, γιατί δεν τα απαγορεύει. Και εφόσον τα επιτρέπει, να βρει και τον τρόπο να... Τι θα κάνουμε εμείς δηλαδή. Δεν μπορώ να χαρώ τίποτα, της λέω. Τι κάνουμε τώρα, ζούμε ή δεν ζούμε? Πριν που δεν ξέραμε, βολευόταν. Σου έφτανε και το φυσιολογικό της Ιουλία. Και όταν μάλιστα ξέρεις ότι υπάρχουν άνθρωποι που τα απολαμβάνουν... Μην το συζητάς και δεν να μην το συζητάς. Ελένεσαι. Παραφρονείς. Δεν το χαίρομαι πια, κατάλαβες. Σε τι αγκαρία σου λέω. Βέβαια, είναι όλα μάταια, όπως είπατε. Και έτσι κι αλλιώς τελειώνει. Δεν τελειώνει? Ποιο? Η ζωή. Τελειώνει. Να στείλουμε μια διαμαρτυρία στο κράτος. Τι τα θέλουμε τα καινούργια δαιμόνια. Στο κάτω-κάτω θέμα καθαρά οικονομικό είναι. Όταν πληρώνεις το βρίσκεις. Καλύτερα έτσι. Δεν είναι ότι τα λέμε
τα αξιοπρεπές να βάζεις τη γυναίκα σου να σου λύνει τέτοια προβλήματα με τέτοιο τρόπο? Απαράδεκτο. Είναι η κυρία σου, η μητέρα των παιδιών σου. Πώς θα το κάνουμε? Απαράδεκτο. Άλλο η γυναίκα σου και άλλο το... Και αν σκεφτούμε και τη ματαιότητα, όπως είπαμε, την άλλη ζωή, τουλάχιστον στο σπίτι να διατηρηθεί κάποια θρησκευτικότητα. γι' αυτό σας λέω, Ναι. σε κάτι ανάλογες συζητήσεις μου έδωσαν εντελώς εμπιστευτικά κάτι διευθύνσεις που καταλαβαίνετε. Καταλαβαίνω. Πάρτε με τηλέφωνο αν θέλετε να σας τις δώσω. Βεβαίως, κύριε Νέστορα. Κάποιος συνδυασμός δεν θα έβλαπτε. Το ότι χρειάζεται μια εκτόνωση, χρειάζεται. Με τέτοια άχη ούτε λόγος. Αν δεν διατηρεί κανείς και τα προσχήματα. Κυρίως τα προσχήματα. Και αν έχει το ανάλογο πορτοφόλι. Κυρίως.